Guess who's back? Back again. Shady's back. Tell her friend. Γεια σας, είμαι ο Ισαάκ και οι φίλοι με φωνάζουν Σάκη. Και από εδώ η κούκλα μου ο Τσάκη. Σας έλειψε αυτή η φάτσα, Σήμερα θα διαβάσω τα σχόλιά σας και θα απαντήσω σε τυχόν ερωτήσεις που έχετε σχετικά με τη διπολική διαταραχή και για άλλες ψυχικές ασθένειες. Και θα ήθελα να επισημάνω επίσης, όσοι δεν έχετε δει το βίντεο διπολικός εγώ, έχω βάλει το link κάπου εδώ. Άμα πατήσετε τώρα εδώ αυτή τη στιγμή θα το δείτε. Και το έχω βάλει και κάτω στην περιγραφή το link του βίντεο μου που ονομάζεται διπολικός εγώ, τα οποία τα σχόλια και οι ερωτήσεις είναι από εκείνο το βίντεο. Τσεκάρετε το γιατί έχει πολλές χρήσιμες πληροφορίες και γνώση. Και για να μην το ξεχάσω, ό,τι μηνύματα μου έχετε στείλει προσωπικά, PM, email, τηλέφωνα και τέτοια, αυτά είναι όλα απόρριτα και δεν είναι στο βίντεο, εντάξει. Θα ήθελα ένα disclaimer εδώ και να διευκρινίσω πως εγώ δεν είμαι ειδικός, ούτε ψυχολόγος, ούτε ψυχίατρος. Στις ερωτήσεις που θα απαντήσω έχω κάνει έρευνα, αλλά δεν πάει να πει ότι είναι και σωστές. Γι' αυτό να έχετε υπόψη να απευθυνθείτε πάντα σε ένα ψυχολόγο και ψυχίατρο. Και πριν ξεκινήσω να διαβάζω και να απαντάω στα σχόλιά σας, θα ήθελα να σας πω γιατί έχω να ανεβάσω τόσο πολύ καιρό βίντεο, σχεδόν 2,5 χρόνια. Οι λόγοι είναι πολλοί, προσωπικοί, οι θέματα υγείας, έχασα τον θείο μου και μετά από λίγους μήνες τον πατέρα μου, είχα πρόβλημα με το ζάχαρο, είχα πρόβλημα με την παλιδρόμηση που έχω, ήταν και η διπολική διαταραχή, είχα τα πάνω μου, τα κάτω μου. Όμως αυτό που με έκανε να θέλω πάλι να ανοίξω αυτή την κάμερα και να ανοίξω την καρδιά μου σε εσάς και να μιλήσω για τα εσώψυχά μου, ήταν ένα σχόλιο που τυχαία διάβασα πριν λίγες μέρες κάτω από το βίντεό μου διπολικός εγώ. Ήταν ένα comment που πολλοί το λένε hate comment, δηλαδή σχόλιο μίσους. Ναι, επιτέλους απόκτησα κι εγώ το πρώτο μου hate comment. Αυτό που οι μεγάλοι YouTubers ονειρεύονται να έχουν στο κανάλι τους, επιτέλους απόκτησα κι εγώ έναν hater. Εντάξει, δεν είναι hate ακριβώς, δηλαδή δεν με λέει πως έτσι βλάκα ψευδέ, χοντρέ, ηλίθιε, γυαλάκια και τέτοια. Είναι hate comments, είναι, ξέρεις, αυτά τα σχόλιο μίσους που το μίσος είναι υπόγειο, ρε παιδί μου. Σου λέει πράγματα που τα διαβάζεις και σου έρχεται να ξεράσει από την κακία. Αλλά αυτό το hate comments θα το διαβάσω στο τέλος, έτσι, για να σας κρατήσω σε αγωνία. Λοιπόν, ξεκινάμε να διαβάζουμε μερικά από τα σχόλια αγάπης που μου στείλατε, τα οποία ήταν πάρα πολλά. Γι' αυτό σας ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί μου δώσανε πάρα πολύ κουράγιο και δύναμη. Να είστε καλά, σας αγαπάω όλους. Λοιπόν, ξεκινάμε. Τα λες πολύ καλά και μπράβο που μιλάς για ένα τόσο σοβαρό θέμα που ακόμα θεωρείται ταμπού στην Ελλάδα. Σου εύχομαι τα καλύτερα. Υπάρχουν διαταραχές που έχουν τρόπο οι άνθρωποι να ζουν με αυτές και να τις κοντρολάρουν και άλλες που δεν έχουν βρεθεί ακόμα θεραπεία. Είσαι τυχερός που ανακάλυψες ότι πάσχεις από αυτήν και μπήκες σε θεραπεία και υποστήριξη στην ουσία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Εύα. Ναι, είμαι τυχερός που το ανακάλυψα νωρίς. Και ευτυχώς που η επιστήμη προχωράει και ανακαλύπτονται καινούριες θεραπείες και οι άλλες ψυχικές ασθένειες. Μπράβο ρε Σάκη, αυτό που έκανες να βγεις δηλαδή και να μιλήσεις ανοιχτά θέλει τεράστια δύναμη. Σε ευχαριστώ Κρίς. Φίλε μου, είμαι νοσηλεύτρια σε ψυχιατρικό νοσοκομείο. Χαίρομαι που το αντιμετωπίζεις τόσο όρημα, έξυπνα και συγκρατημένα. Σου εύχομαι καλό κουράγιο και σε παρακαλώ να μην ξεχνάς τα φάρμακά σου. Φιλιά. Μπορώ να σε ακούω να μιλάς για ώρες. Τα λες υπέροχα. Νικολέτα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Το σχόλιο σου για μένα έχει ειδική βαρύτητα, καθώς είσαι νοσηλεύτρια σε ψυχιατρικό ίδρυμα και αυτό σημαίνει ότι κάτι λέω σωστά στα βίντεο μου για τη διπολική διαταραχή. Σε ευχαριστώ πολύ και τα φάρμακά μου εννοείται ότι δεν τα ξεχνώ. Να είσαι καλά, φιλιά. Πολύ όμορφη βίντεο, μάλλον θέλει να πει πολύ όμορφο βίντεο. Θα βοηθήσει αρκετό κόσμο, θα χαρώ να δω ένα βίντεο με πιο πολλές πληροφορίες σε σχέση με την καθημερινότητα, τις κρίσεις, σκέψεις κτλ. Ενός διπολικού. Κοίταξε Ιωάννη, σκέφτομαι να το κάνω αυτό, αλλά φοβάμαι ότι μπορεί να πάει το κανάλι μου προς την ψυχολογία και δεν θέλω να ασχοληθώ μόνο με αυτό. Θέλω να το κάνω λίγο πιο πολύ κωμικό, λίγο πιο pop culture, σινεμά, ταινίες και για κοινωνικά θέματα και λίγο gaming, αλλά θα δω, μπορεί να το κάνω και αυτό. Είναι μέσα στη σκέψη μου.
Υποκλίνομαι φίλε Ισαάκ, ευχαριστώ το Θεό που υπάρχεις. Εύχομαι ολόψυχα ό,τι καλύτερο και όμορφο στην όμορφη ψυχή σου. Ευχαριστώ πολύ Αντώνη, να είσαι καλά. Όταν έχει ο άνθρωπος αυτογνωσία βρίσκει και τη λύση. Γλυκό μου παιδί, σου εύχομαι τα καλύτερα. Σε ευχαριστώ Μάρθα, να είσαι καλά. Είσαι απίστευτα χρήσιμο στην άνθρωπός μας. Πέραν της ενημέρωσης και την νόσο, μας οπλίζεις με θάρρος να αντιμετωπίσουμε το κάθε μας πρόβλημα με αλήθεια. Το χιούμορ σου όπλο δυνατό. Σε ευχαριστώ πολύ BK. Αυτό ήταν και το βασικό νόημα που ανέβασα το βίντεο για τη διπολική διαταραχή. Όχι μόνο να αποτιμήσω εγώ και πώς το βιώνω, αλλά μέσω αυτού να βοηθήσω και άλλο κόσμο να το αντιμετωπίσει και να το δει σαν μια ασθένεια. Θα φροντίζεις να συνεχίσεις. Αυτό είναι για μένα το πιο δύσκολο. Η συνέπεια, γιατί από περιεχόμενο το έχεις. Λίδα, δυστυχώς η συνέπεια πήρε περίπατο γιατί έχω να ανεβάσω 2,5 με 3 χρόνια βίντεο και από περιεχόμενο ακόμα το ψάχνω να δω μπροστά που θα κινηθώ, αλλά σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια Λιδάκη. Μπράβο Σάκη μου, το ξέρω είσαι δυνατό παιδί, πανέξυπνος και δημιουργικός. Δεν τα βάζεις κάτω με τίποτα, έβγες εσένα και στα δικά σου άτομα που σε στηρίζουν. Βούλα μου, φιλιά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, η Βούλα είναι προσωπική οικογενειακή φίλη. Να είσαι καλά. Είσαι εξαιρετικός, όχι μόνο γιατί τα είπες τέλεια, όχι μόνο γιατί έχεις πολύ καλή αίσθηση του χιούμορ, αλλά και γιατί μίλησες μέσα από την καρδιά σου και φάνηκε. Μακάρι να συνεχίσεις έτσι και να είσαι πάντα ο εαυτός σου. Σε ευχαριστώ πολύ Λίζα, να είσαι καλά. Θερμά συγχαρητήρια αγαπητέ μου φίλε. Ειλικρινά η οπτική σου γωνία είναι απόλυτα ουσιαστική γιατί αυτό που δίνεις είναι ξεκάθαρα πρακτικό. Είμαι ευγνώμων. Σε ευχαριστώ πολύ και σένα Σπύρο, να είσαι καλά. Είσαι φοβερός, ειλικρινής και πολύ έξυπνος με χιούμορ απίστευτος. Μπράβο αγόρι μου, να έχεις υγεία και πλάκα κάνεις. Μακάρι να είχαμε παιδιά σαν εσένα στο χαρακτήρα. Η αξία του ανθρώπου μετρείται αλλιώς. Με τις πράξεις και τα συναίσθηματά του. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ Ευτέρπη, είναι από τα καλύτερα λόγια που μου έχει πει ποτέ κάποιος. Μεγάλη τα θεύουν, με έκανες και προβληματίστηκα, γέλασα, συγκινήθηκα, παραδέχτηκα όλα σε ένα βίντεο. Συνέχισε να είσαι πρώτος. Σε ευχαριστώ πολύ Evolutionant, άμα λέω σωστά το όνομά σου. Χαίρομαι πάρα πολύ που σου δημιούργησα όλα αυτά τα συναισθήματα. Μπράβο, ήσουν σαφής, αληθινός και περιεκτικός. Σε ευχαριστώ πολύ Χριστίνα. Από την πρώτη σου λέξη μέχρι την τελευταία σου κλαίω. Είσαι τόσο αληθινός. Έτσι όπως τα λες είναι, ακριβώς. Με πονάει πολύ ότι πολλοί άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν. Σε ευχαριστώ πολύ Στέλλα και μην ανησυχείς και μην κλαις. Όπως βλέπεις υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που καταλαβαίνουν, που έχουν το ίδιο πρόβλημα με μένα και όσο περνάει ο καιρός πολλοί θα καταλάβουν ότι και αυτό είναι μια ασθένεια όπως όλες τις άλλες που θέλει θεραπεία. Να είσαι πάντα γερός και δυνατός φίλε μου, υπέροχο βίντεο. Σε ευχαριστώ πολύ Φώτη 34. Ψυχούλα μου και εγώ διπολική είμαι. Από μικρό παιδί βιώνω αυτή την κατάσταση. Την αγάπη μου, καλή δύναμη φίλε. Δήμητρα, και εγώ νομίζω ότι το έχω από παιδί, δεν το έχω εξακριβώσει ακόμα, θα το ψάξω με τον ψυχολόγο μου. Από μένα Δήμητρα την αγάπη μου και επίσης καλή δύναμη. Μπράβο φίλε, ωραίο το βιντεάκι σου και με αρκετή δόση χιούμορ. Και εγώ διπολικός είμαι και σε νιώθω, να είσαι πάντα καλά. Να και ένας άλλος συμπάσχων, να είσαι καλά Μάριο, επίσης καλή δύναμη και καλό κουράγιο. Ό,τι είπες λέξη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολλά συγχαρητήρια για το σάρος σου. Σε ευχαριστώ πολύ Δέσποινα. Καταπληκτικός και πολύ επεξηγηματικός. Μπράβο. Σε ευχαριστώ πολύ Αναγλωστόπουλε. Όποιος έκανε dislike σε ένα τέτοιο βίντεο είναι απλά ανώριμος. Δηλαδή σοβαρά τώρα. Από τα καλύτερα βίντεο στο κομμάτι αυτό και ας μην είναι ειδικός. Σε ευχαριστώ πολύ Δημήτρη. Όσοι κάνουν dislike δεν είναι ανώριμοι, μπορεί να έχουν και μια διαφορετική άποψη. Και επίσης τα dislike με βοηθούν και στο κανάλι μου, γι' αυτό όσοι θέλετε να κάνετε dislike και hate comments, ρίχτε. Αντέχω. Τώρα το είδα, χαίρομαι που μιλάς γι' αυτό και επίσης που λες συνέχεια πώς τη βιώνω εγώ. Σε ευχαριστώ πολύ Αντιγόνη. Αυτό είπα και λίγο πριν, ότι λέω απλά πώς το βιώνω εγώ και δεν λέω φάρμακα, θεραπείες και τέτοια. Εντάξει, να το έχετε σοβαρά υπόψη. Ψυχούλα μου μπράβο και πάλι μπράβο. Δέσπ, σε ευχαριστώ και πάλι σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε για αυτό το βίντεο. Σε ευχαριστώ πολύ Μαϊρά, να είσαι καλά. Πολύ καλό βίντεο, με βοήθησε αρκετά, ευχαριστώ. Μπράβο σας, συνέχισε. Εβίτα, χαίρομαι πάρα πολύ που σε βοήθησε το βίντεο μου και ελπίζω να βοηθήσει κι άλλους. Συνάδελφε, τα είπες όλα. Σε ευχαριστώ Σταμάτη. Συνάδελφε, όταν λες μάλλον εννοείς ότι είσαι και εσύ διπολικός. Έτσι νομίζω. Εκτός άμα είσαι και εσύ ξυλουργός, ξέρω εγώ. Σε ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλούμε πολύ.
Ελπίζω να είσαι καλύτερα, αλλά το παλεύεις και να μην σε παλεύει. Είναι μάχη σαν το Ρόκι. Μία πέφτω εγώ, μία πέφτει αυτός, μία πέφτω εγώ, μία πέφτει αυτός. Λοιπόν, εδώ τελειώσανε τα θετικά σχόλια και τα καλά λόγια. Το ξέρω, είπα ψέματα. Είπα θα διαβάσω μερικά θετικά σχόλια και μήνυματα αγάπης και τελικά τα διάβασα όλα. Είμαι αξιολύπητος. Και πάλι σας ευχαριστώ όλους για τα μηνύματα αγάπης που μου στείλατε. Σας αγαπάω όλους. Να είστε καλά. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μου μπορείτε να πατήσετε μου αρέσει, να αφήσετε ένα σχόλιο ή να κάνετε μια κοινοποίηση. Άμα είστε καινούριοι στο κανάλι μου, πατήστε εγγραφή, το καμπανάκι και την επιλογή όλες για να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο μου. Επίσης μπορείτε να με ακολουθήσετε στα social media που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Και τέλος, για οικονομική υποστήριξη μπορείτε να κάνετε κατάθεση στην Εθνική Τράπεζα με PayPal και με PaySafe στο email μου. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τώρα περνάμε σε ερωτήσεις σχετικά με ψυχολογικά θέματα, διπολική διατράχη κτλ. Θέλω να σας πω κάτι πάλι, disclaimer, δεν είμαι ψυχιατρός, δεν είμαι ψυχολόγος, δεν βγάζω διάγνωση, δεν βγάζω θεραπεία, απλά λέω πώς βιώνω εγώ το δικό μου πρόβλημα με τη διπολική διαταραχή. Ίσως κάποιοι βγάλουν κάποια συμπεράσματα που μπορεί να τους βοηθήσει στην καθημερινότητά τους. Αυτό θέλω να κάνω εγώ. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο. Να είμαστε ξεκάθαροι. Λοιπόν, πάμε στην πρώτη ερώτηση. Συγχαρητήρια για την όριμη αντιμετώπιση του προβλήματός σας. Αλλά τι γίνεται όταν ο πάσχων αρνείται να αντιμετωπίσει το πρόβλημά του με θεραπεία, παρόλο που παραδέχεται ότι πάσχει? Τι μπορεί να κάνει το περιβάλλον του, ενώ έχει εξαντλήσει όλα τα επιχειρήματά του και προτροπές για την ανάγκη της επιστημονικής αντιμετώπισης, και αυτό συνεχίζει, αρνείται και απλά παίζει το τρελό του χωριού? Γιατί έτσι είμαι εγώ, αποδέξουμε κτλ. Γεια σου Κέτι, σε ευχαριστώ για το μήνυμά σου. Λοιπόν Κέτι, άκου, η δικιά σου περίπτωση είναι πολύ ειδική. Γιατί ο δικός σου άνθρωπος που έχει πρόβλημα ψυχολογικό έχει παραδεχτεί ότι έχει πρόβλημα και ζητάει από εσάς την αποδοχή. Αυτό είναι το πρώτο βήμα για τη θεραπεία ενός ασθενής που έχει ψυχολογικό πρόβλημα. Αλλά μου λες ότι δεν δέχεται τα φάρμακα. Αυτό είναι μια άρνηση ότι έχει ψυχολογικό πρόβλημα. Άμα είναι επικίνδυνος για τον εαυτό του και για τους γύρω του, πρέπει με εισαγγελική παρέμβαση, με το ζόρι, να τον πάτε σε έναν ψυχολόγο, σε ψυχίατρο. Αλλά σας το ξαναλέω ότι εγώ δεν είμαι ειδικός. Ρώτησε σε έναν ψυχολόγο και ψυχίατρο τι πρέπει να κάνει για αυτή την περίπτωση. Εντάξει, εγώ απλά λέω τη γνώμη μου. Από παιδί, Ισακ, έζησα πολύ άσχημα. Τον τελευταίο καιρό έχω το φόβο μη φτάσω στο απροχώρητο. Μα δεν παράτησα ακόμα την προσπάθεια και συνιστώ για καλό εκτός την θεραπεία, την πίστη, την εργασία, την παρέα με φίλους και τη φροντίδα στα ζώα. Μα νομίζω είμαι ο υπεύθυνος και η διάθεσή μου κρέμεται από τη στάση των άλλων, που δεν είναι πάντα όπως θα την ήθελα. Δεν ξέρω αν την ξεπεράσω. Ενώ δεν έχασα κάθε ελπίδα, αν έχεις την ευγένεια, θέλω να μου προτείνεις κάτι περισσότερο και θα σου είμαι ευγνώμων. Λοιπόν, Χάρο, θα σου πρότεινα να μην κρέμεται η διάθεσή σου από τη συμπεριφορά και από τη διάθεση των άλλων. Το είχα και εγώ αυτό παλιά. Θα σου κάνει πάρα πολύ κακό. Μάθε να αγαπάς και να εκτιμάς τον εαυτό σου και να περνάς καλά και μόνος σου. Αυτό είναι ένα σημαντικό βήμα για να αρχίσεις να νιώσεις λίγο ακόμη καλύτερα. Η διάθεση των άλλων είναι πάντα περίεργη, γιατί ο καθένας έχει τα δικά του προβλήματα στο μυαλό του, έχει προβλήματα με την οικογένειά του, οικονομικά, προσωπικά, έχει προβλήματα με τα παιδιά του, με τη μάνα του, δεν ξέρω και εγώ τι, και το βγάζει αυτό μπροστά έξω. Και εσύ το ρουφάς αυτό, δεν πρέπει να το ρουφάς. Και εσύ πρέπει να είσαι ο εαυτός σου. Να μην κοιτάζεις ο άλλος πώς είναι για να νιώσεις καλά. Και εγώ έχω αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή, όταν είμαι σε ένα χώρο που εκπέμπει αρνητική ενέργεια, το νιώσω αμέσως. Και ας μην μιλάνε. Μόνο από το βλέμμα με κάνει να νιώσω χάλια μέσα μου. Γιατί βλέπω ότι γύρω μου κάτι υπάρχει. Κάτι λένε, κάτι έχουν προσωπικό, κάτι ίσως με μένα, κάτι ίσως δικό τους. Πλέον σε αυτά δεν δίνω σημασία. Κοιτάω να περνάω καλά με τον εαυτό μου, να είμαι καλά με τον εαυτό μου. Και οι φίλοι καλοί είναι εντάξει, αλλά οι φίλοι ποτέ δεν θα καταλάβουν τι περνάς εσύ. Μόνο εσύ θα καταλάβεις, μόνος σου, αυτό που περνάς τι είναι. Ο εαυτός πρώτα απ' όλα. Και όσο το μήνυμα που είπες ότι φοβάσαι μην πας στο αποχώρητο, δεν το σχολίασα αυτό από την αρχή, γιατί θυμάμαι πολύ καλό ότι είχαμε μιλήσει στα σχόλια και το είχες κανονίσει αυτό με ένα ψυχίατρο. Σου είχα πει να πας και πήγες. Ελπίζω να πηγαίνεις ακόμα και να μην σκέφτεσαι τέτοια πράγματα. Εντάξει, να μείνω ήσυχος. Είσαι ευαίσθητο παιδί. Εντάξει, να είσαι καλά και επικοινώνησε μαζί μου, μην το ξεχάσεις. Καλησπέρα, θα ήθελα να σε ρωτήσω πόσο δύσκολο είναι και από οικονομικής πλευράς αλλά και επισκέψεων σε γιατρούς η διάγνωση της διπολικής αλλά και του Asperger. Ευχαριστώ πολύ.
Τελευταίο δεν είναι τίποτα. Παίρνει τηλέφωνο σε ένα νοσοκομείο, κλείνει ραντεβού με ένα ψυχίατρο και πα. Χωρίς λεφτά, χωρίς ασφάλεια, χωρίς τίποτα. Και σου βγάζει διάγνωση. Είσαι φοβερός, Σάκ, χαίρομαι που είσαι καλά και τα λες τόσο ωραία. Εκεί στο βίντεο με τον Ηλίσιο με έκανες και γέλασα πάρα πολύ. Έχω κάποιον γνωστό μου που έχει αλόκοτη συμπεριφορά, αλλά δεν βγάζω άκρη. Αλλάζει ξαφνικά η συμπεριφορά του, σημώνει απότομα και αυτό τίποτα μιλάει γρήγορα, κάνει φασαρία και πολλά άλλα. Μετά δεν μου μιλάει, έχει στα 8 χρόνια έτσι, δεν πάει σε γιατρό, δεν βλέπει ότι έχει πρόβλημα. Λοιπόν, με χάιδο, εγώ το είπα από την αρχή, δεν μπορώ να βγάλω διάγνωση. Δεν μπορώ να σου πω θεραπεία. Το μόνο που μπορώ να σου πω ότι να πας αυτή την ερώτηση να την κάνεις σε έναν ψυχίατρο, σε έναν ψυχολόγο, είναι δωρεάν. Μπορεί να κλείσει ραντεβού στο νοσοκομείο και να σου πει αυτός τι να κάνεις. Εντάξει. Σου εύχομαι να σου φύγει, εμείς θα βάλουμε το όνομά σου στη προσευχή μας. Και να σου πω πόσο καιρό μπορεί να κάτσει κλινική ο άλλος. Λοιπόν, Μάριο, όταν πάει κάποιος στην κλινική, οι γιατροί είναι αυτοί που θα αποφασίσουν πότε θα είναι έτοιμος να ενταχθεί στην κοινωνία. Αυτό μπορεί να διαρκέσει, δεν ξέρω, ένα μήνα, ένα χρόνο, 5 χρόνια, να μείνει για πάντα εκεί. Δεν μπορώ να το πω αυτό. Και σε ευχαριστώ που βάλες το όνομά σου στην προσευχή μας, αλλά αυτό δεν φεύγει. Δεν είναι κάτι που φεύγει έτσι. Είναι ανίατο και θα το έχω για πάντα. Σε ευχαριστώ πολύ πάντως, Μάριο. Ευχαριστώ για αυτό το βίντεο, με βοήθησε πάρα πολύ, είσαι υπέροχος. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι που ίσως είναι λίγο χαζό. Τι διαφορά έχει η διπολική διαταραχή με τη σχιζοφρένεια? Λοιπόν, Μαρία, η ερώτηση σου δεν είναι καθόλου χαζή. Καθώς η διπολική διαταραχή, το πιο βαρύ στάδιο, δεν θυμάμαι τώρα, στάδιο 3, στάδιο 4 λέγεται, με τη σχιζοφρένεια έχει πολλές ομοιότητες. Όπως ας πούμε διαταραχή στη συμπεριφορά, στη σκέψη και στα συναισθήματα. Επίσης και τα δύο έχουν το βασικό σύμπτωμα της παραισθήσης, κάτι το οποίο τους κάνει να δυσκολευτούν να κρίνουν την πραγματικότητα. Όμως, Μαρία, για να απαντήσω στην ερώτησή σου, ποια είναι η διαφορά μεταξύ διπολικής διαταραχής και σχιζοφρένειας, μετά από πολλή ώρη έρευνα που έκανα, κατάληξα στο συμπέρασμα ότι η σχιζοφρένεια, τα συμπτώματα που είπα πριν, είναι πολύ πιο έντονα και πολύ πιο δύσκολα να αντιμετωπιστούν. Γι' αυτό πάρα πολλοί κιόλας σχιζοφρενείς καταλήγουν μόνοι σε ένα ίδρυμα ή ακόμα και άστεγοι στο δρόμο. Αλλά διάβασα επίσης ότι η τεχνολογία προχωράει τόσο πολύ που έχουν βρεθεί νέα φάρμακα και νέες θεραπείες για τη σχιζοφρένεια, που πάρα πολλούς από αυτούς τους βοηθάει να ενταχθούν πάλι και στην κοινωνία και να είναι λειτουργικοί. Εντάξει, Μαρία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να απάντησα στην ερώτησή σου. Γεια σου, φίλε, σε καταλαβαίνω απόλυτα. Κάθε μέρα πρέπει να αποδεικνύουμε ότι δεν είμαστε ελέφαντες. Ίσως πρέπει να έχεις αυτισμό και Asperger. Ψάξ' το. Δε συμπτώματα. Εγώ τα έχω και τα δύο. Φίλε μου, ένα ξέρω ότι δεν ξέρω τίποτα. Δεν το λέω εγώ. Έτσι λέγεται αυτός που έγραψε στο σχόλιο. Ένα ξέρω ότι δεν ξέρω τίποτα. Μου έχουν πει κι άλλοι ότι μπορεί να έχω Asperger. Θα το ψάξω με τον ψυχολόγο μου και μόλις μάθω άμα έχω ή δεν έχω, θα σας ενημερώσω με το επόμενο βίντεο που θα ανεβάσω. Δεν το έχω δει ακόμα όλο το βίντεο, αλλά στην αρχή εκεί που λες για τα μανιακά επεισόδια έκανες ένα σοβαρό λάθος. Η υπομανία που βγαίνει από το υπό συν μανία, υπό ίσον κάτω από, έχει μικρότερη ένταση και διάρκεια από ότι η μανία. Η μανία είναι πιο σοβαρή και τα συμπτώματά της αφορούν ακτότητες. Η υπομανία έχει πιο ελαφριές παρενέργειες. Λοιπόν, Ιωάννα, έχει δίκιο, έκανα λάθος. Όμως, άμα έβλεπες όλο το βίντεο, θα έβλεπες στη συνέχεια ότι το διορθώνω αυτό και το λέω σωστά. Και επίσης, για πιο εμπειροστατωμένη άποψη, έχω βάλει link κάτω στα σχόλια. Το λέω συνέχεια στο βίντεο για τη διπολική διαταραχή που ανέβασα. Καλησπέρα, θέλω να σε ρωτήσω. Η κόρη μου έχει διπολική διαταραχή. 26 χρονών είναι, παίρνει και χόρτο όποτε βρίσκει. Δεν δουλεύει. Θέλω να μάθω, δεν μπορεί ή δεν θέλει να εργαστεί. Όλη μέρα κοιμάται και τρώει. Λοιπόν, κυρία Στέλλα, δεν ξέρω άμα η κόρη σας δεν μπορεί ή δεν θέλει να εργαστεί. Δεν την ξέρω προσωπικά και δεν είμαι και ειδικός ψυχολόγος ή ψυχίατρος. Εγώ απλά λέω την άποψή μου, λέω τη γνώμη μου για το πώς βιώνω εγώ τη διπολική διαταραχή. Πρέπει να πάτε σε έναν ειδικό ψυχολόγο ή ψυχίατρο για να σας πει. Το ότι όλη μέρα τρώει και κοιμάται, άμα παίρνει φάρμακα για τη διπολική διαταραχή, αυτά είναι οι παρενέργειες των φαρμάκων. Ότι τρώει πολύ και κοιμάται πολύ. Επίσης, το χόρτο για τους διπολικούς, τους μισούς τους ηρεμεί και τους χαλαρώνει και τους είναι ύπνο, αλλά στους άλλους μισούς έχει τα αντίθετα αποτελέσματα, δηλαδή τους δημιουργεί παραισθήσεις και μανιακά επεισόδια, άγχος κτλ. Μετά από πόσο καιρό σε βοήθησαν τα αντικαταστατικά? Λοιπόν, Έλενα, από όταν έπασα το επεισόδιο, το βαρύ και ήμουνα στα τελευταία μου, όταν πήγα στο ψυχίατρο που έδωσε τα φάρμακα, μετά από ένα μήνα, το πολύ 1,5 με 2 μήνες,
άρχισα να νιώσω καλύτερα. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς γιατί εκείνη την περίοδο όλα ήταν σολά. Τις αναλύσεις για το λύθιο τις κάνεις, ξέρεις ότι κάνει πρόβλημα στους νεφρούς, έτσι. Λοιπόν, Δήμητρα, εγώ λύθιο δεν παίρνω. Παίρνω Σετράλ, Ταβόρ και Βιλαμός. Αυτά. Επομένως, εγώ να ρωτήσω, είσαι καλά? Σφαράγδα, είμαι καλά. Τις περισσότερες φορές. Έχω πολλές απορίες να αφήσω. Θα ήθελες κάποια επικοινωνία? Σφαράγδα, έχω βάλει κάτω από το βίντεο όλους τους τρόπους επικοινωνίας, email, facebook κτλ. Σε ευχαριστώ. Ο σύντροφός μου είναι πολύ χαρούμενος, δουλεύει πολύ χωρίς να νιώσει κούραση, λέει. Αλλάζει η διάθεση, γέλιο, κλάμα, νεύρα, άγχος. Λέει ότι χάνει το μυαλό του όταν είναι νευρικός. Δεν μπορεί, λέει, να διαχειρίζεται όλο αυτό. Έχει τάση αυτοκτονίας τελευταία. Όμως δεν πάει σε γιατρό, ενώ του είπε ο ψυχολόγος ότι πρέπει να πάει σε ψυχίατρο, να πάρει θεραπεία, να ηρεμήσει. Δεν πήγε ποτέ και όσο πάει όλο είναι και πιο έντονο, δυστυχώς. Λοιπόν, όλα εδώ θα είμαι ξεκάθαρος γιατί η κατάσταση είναι πάρα πολύ σοβαρή. Εφόσον σας είπε ο ψυχολόγος ότι πρέπει να πάει σε ψυχίατρο, να πάρει φάρμακα, να ηρεμήσει, και ότι και ο ίδιος ο σύντροφός του λέει ότι έχει τάση αυτοκτονίας και δεν πάει με τίποτα σε ψυχίατρο, τότε οπωσδήποτε σε αγγελική παρέμβαση είναι μονόδρομος, πρέπει να έρθουν με το ζόρι να τον πάρουνε και να τον πάνε σηκωτό σε ψυχίατρο. Αλλιώς αυτή η ιστορία δεν θα έχει καλό τέλος, γιατί όπως λες στο μήνυμά σου ότι γίνεται συνέχεια και πιο έντονο. Αφού γίνεται συνέχεια και πιο έντονο, πρέπει να λάβεις μέτρα επιγόντως. Εντάξει όλα. Σου εύχομαι τα καλύτερα. Όταν μιλάει κάποιος πολύ και πετάει ό,τι σκέφτεται και δεν σκέφτεται τίποτα κακό μετά, αφού του πιει αλλά δεν έχει μεσήσει, αυτό σημαίνει ότι μπορεί να έχω διπολική διαταραχή. Επίσης όλα τα συμπτώματα που είπες τα έχω. Λοιπόν, φίλε μου, αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Στην αρχή μιλάει για κάποιον άλλον, μετά λέει για τον εαυτό σου. Τι ισχύει, μιλάει για ένα φίλο για τον εαυτό σου. Τέλος πάντων, όποιες και από τις δύο περιπτώσεις είναι, άμα έχεις όλα τα συμπτώματα που λες ότι έχω εγώ, και επίσης και εγώ όταν πιω δεν μεσάω, έχεις διπολική διαταραχή. Αλλά εγώ δεν είμαι ειδικός, το λέω συνέχεια στο βίντεο. Διάγνωση δεν βγάζω, ούτε λέω θεραπεία. Πρέπει να πας σε ένα ψυχολόγο και ψυχίατρο οπωσδήποτε. Και γενικά, πώς θα πας τώρα, αδερφέ? Πιστεύω αν βάλουν κάποιον μέσα σε κλινική, τον καταστρέφουν με τα χάπια. Φίλε μου, Μάρια, είμαι πάρα πολύ καλύτερα, επειδή τα χάπια δεν με καταστρέφουν όπως λες, αλλά επειδή με κάνουν καλύτερα. Και κάποιος σε κλινική πάει επειδή είναι επικίνδυνος για τον εαυτό του ή για τους άλλους και είναι δυσλειτουργικός προς την κοινωνία και προς την καθημερινότητά του. Αγάπη, Χριστό και παπά θέλει. Και πάπα θέλει. Μάριο, και πάπα ή παπά? Φίλε Μάριε, άμα έχεις εσύ πάθει κάποιος γνωστός σου ή εσύ καμιά ψυχική ασθένεια, πήγαινε στον παπά ή στον πάπα να σε κάνει καλά. Θέλω να πω τον πόνο μου και δεν μου φτάνει ο ιατρός. Underdog, τι πόνο έχεις? Άμα έχεις πάει σε γιατρό, έχεις κάνει λάθος. Γιατί άμα έχεις ψυχολογικό, δεν πας σε γιατρό. Σε ψυχολόγο πας σε ψυχίατρο. Γι' αυτό ίσως δεν σου φτάνει ο γιατρός. Γιατί έχεις πάει σε λάθος μέρος. Underdog. Λέω εγώ τώρα. Καλησπέρα σας. Εγώ έχω κατάθλιψη και σχιζοφρένεια. Έχω φοβίες, ψυχοσωματικά συμπτώματα, με πιάνει ψυχολογική κρίση, όμως αυτά δεν τα δείχνω προς τα έξω. Παραδείγματος χάρη, δεν φαίνονται αυτά, τα κάνω μέσα μου. Έχω παραισθήσεις, βλέπω μαύρες άγριες σκιές σαν βρικόλακες, πότε σαν να αγριεύουν και να γίνονται επιθετικά, όμως ούτε κλαίω ούτε νιώσω τίποτα. Ότι είμαι επιθετική προς τα έξω. Νιώσω σαν δαιμονισμένη, πρέπει να έχω και μανιοκατάθλιψη, με πιάνει στα καλά καθούμενα χωρίς να νευριάζω ούτε να κλαίω. Πολύ παράξενο αυτό που έχω. Συνήθως αυτοί που έχουν σχιζοφρένεια και κατάθλιψη γίνονται επιθετικοί και παρανοϊκοί. Αλλά το δικό μου δεν το καταλαβαίνω. Παίρνω εδώ και 3 χρόνια φάρμακα και είμαι καλύτερα. Και εγώ έχω υπνηλίες και μου έγραψε ο ψυχολόγος κάτι φάρμακα για ηρεμία και για να κοιμάμαι τα βράδια. Όμως πάλι ξυπνάω τα βράδια πάλι. Όταν ασχολούμαι με κάτι, ξεχνάω αυτά τα συμπτώματα. Ακούω μια φωνή άγρια μέσα μου να λέει θα σε σκοτώσω και άλλα. Δεν ξέρω τι να πω, πάντως η εκκλησία βοηθάει. Πάντως πρέπει να είναι και νευρολογικό το δικό μου πρόβλημα. Ας μου απαντήσει κάποιος αν έχει τα ίδια συμπτώματα με μένα. Και από κάτω ένας έξυπνος γράφει ένα σχόλιο Ελτάσος, σε μοναστήρι να πάτε. Αυτός νομίζει ότι οι ψυχικές ασθένειες θεραπεύονται με εξορκισμό. Βαλεντίνα, η δικιά σου κατάσταση είναι δύσκολη και πολύπλοκη. Πρέπει να το ψάξεις με ψυχολόγους και ψυχίατρους, όχι ψυχολόγο μόνο. Και αυτό που λες, Βαλεντίνα, ότι πρέπει να έχω και μανιοκατάθλιψη, δεν πρέπει να βγάζεις μόνη σου διάγνωση. Πρέπει να σου το έχει πει ένας ψυχολόγος ή ψυχίατρος. Εντάξει, το ξέρω ότι περνάς δύσκολα, είσαι σε πολύ χειρότερη κατάσταση από ότι είμαι εγώ. Θα το παλέψεις και θα το νικήσεις. Εντάξει, Βαλεντίνα, κουράγιο και καλή δύναμη.
Και εγώ διπολικός είμαι, αλλά σε πολύ ελαφριά μόρφη. Το μόνο θέμα μου είναι ο ύπνος. Πάντως, εμένα μου έχει πει ο ψυχίατρος να γυμνάζομαι, αλλά η ορδαπίνη που παίρνω δεν με βοηθάει και πολύ. Από εκεί που έτρεχα 10-20 χιλιόμετρα με χρόνο, πλέον με το ζόρι βγάζω 1 χιλιόμετρο πλέον. Και εμένα η ορδαπίνη είναι δίκοπο μαχαίρι, με κάνει καλά, αλλά ούτε να διαβάσω ούτε να γυμναστώ. Μόνο φαγητό να τρώω και έχω πάρει από την αρχή της θεραπείας 40 κιλά. Φίλε Μαλακοπίτουρα, και εγώ έχω πρόβλημα με το φαγητό και με το διάβασμα. Ειδικά όταν γράφω κουράζομαι. Αυτά εδώ που λέω τώρα είναι τα περισσότερα σεναριακά. Αλλά εσύ είσαι τυχερός γιατί παίρνεις φάρμακο μόνο το ορδαπίνη για να κοιμάσαι το βράδυ. Το ξέρω ότι σου δημιουργεί πρόβλημα, αλλά εγώ παίρνω 3 φάρμακα για τη διπολική διαταραχή. Παίρνω το Σετράλ, το Ταβόρ και το Βιλαμός. Το Σετράλ είναι για να ισορροπεί τα συναισθήματά μου, που είναι το βασικό πρόβλημα που έχω. Μου διορθώνει τη διάθεση. Αυτό δεν μου δημιουργεί πολλές παρενέργειες. Το Ταβόρ που είναι για το άγχος και το Βιλαμός που έχει το ορδαπίνη για βάση του. Αυτά τα δύο μου δημιουργούν πολλές παρενέργειες. Παίρνω κιλά, να κοιμάμαι κτλ. Διαγνώστηκα με διπολική διαταραχή το 2003 όταν ήμουν σε κοινότητα για να καθαρίσω από ηρωίνη. Πέρασα πολλά, είμαι καθαρή πολλά χρόνια όμως. Παίρνω όλα αυτά τα χρόνια θεραπεία για τη διπολική. Μετά από πολύ ψάξιμο με τον εαυτό μου, κατάλαβα ότι η αρρώστια μου έφταιγε για τη χρήση. Το πρόβλημα είναι καθαρά θέμα βιοχημίας στο κεφάλι μου. Χωρίς τα φάρμακα δεν μπορώ να ζήσω πια. Υπάρχει θεραπεία. Όμως έχω παραδεχτεί και κατανοήσει την ασθένειά μου, με αποτέλεσμα τώρα πια να καταλαβαίνω την τροπή και να προστατεύομαι. Δέσποινα, αυτό έχω κάνει και εγώ ακριβώς που έχεις κάνει και εσύ. Έχω παραδεχτεί την ασθένειά μου και όταν υποτροπιάζω το παλεύω και πάντα βγαίνω νικητής. Το πρώτο και το πιο ουσιαστικό βήμα για τη διπολική διαταραχή και σε οποιαδήποτε ψυχική ασθένεια είναι να παραδεχτείς ότι πάσχεις από αυτό. Μπράβο σου Δέσποινα που καθάρισες και από την ηρωίνη και το παλεύεις. Μπράβο σου και πάλι μπράβο σου. Το κακό είναι ότι δεν μας δίνουν σύνταξη. Πώς θα ζήσουμε εμείς, με αέρα? Μπράβο για το βίντεο, κάνε κι άλλα. Κύριε Σιρόπουλε, έχετε δίκιο, δεν μας δίνουν σύνταξη. Ένα μικρό επίδομα μας δίνουν που δεν φτάνει ούτε τα βασικά, 300 ευρώ το μήνα. Αλλά άμα δεν είστε πολύ βαριά, μπορείτε να δουλέψετε. Αλλά μάλλον είστε σε μεγάλη ηλικία. Τι να σας πω, κουράγιο και καλή δύναμη. Μην αποφεύγεις τη γυμναστική, γίνεται δουλειά χωρίς εγύμναση. Λοιπόν, Γκρίκμαν, άκου. Η γυμναστική δεν είναι λύση για όλες τις ψυχικές ασθένειες. Παραδέχομαι ότι ήμουν υπερβολικός στο προηγούμενο βίντεο με τη γυμναστική. Κάνει καλό σε πάρα πολλές ψυχικές ασθένειες. Αλλά στη δικιά μου περίπτωση και για άλλους διπολικούς νομίζω, η γυμναστική φέρνει αντίθετα αποτελέσματα. Δηλαδή θέλω να σου πω, είναι δύο λόγοι βασικοί. Ο πρώτος είναι ότι όταν κοιμάμαι εγώ παίρνω το Βιλαμός, αλλιώς δεν μπορώ να κοιμήσω. Το Βιλαμός έχει τη βάση την ορδαπίνη που με κάνει να κουράζομαι πάρα πολύ. Από τότε που ξεκίνησα αυτό το φάρμακο, από ό,τι μπορούσα να τρέξω, να γυμναστώ, να δουλέψω, να περπατήσω, τώρα μπορώ να κάνω το μισό. Και δεύτερον, τώρα δεν γίνεται αυτό που θα σου πω, αλλά γινόταν πάρα πολύ στις αρχές. Όταν γυμναζόμουν, με έκανε να ενθουσιάζομαι και αυτό με έκανε να υποτροπιάζω συναισθηματικά και να μην μπορώ να ελέγξω τη διπολική διαταραχή που τα συναισθήματά μου πήγαιναν πάνω κάτω. Αυτό συμβαίνει λόγω ενθουσιασμού, αδρεναλίνης, ενδορφινής κτλ. Αλλά και αυτό, άμα συνεχίσω και δεν το σταματήσω, θα διορθωθεί αυτό το πρόβλημα. Πιστεύω θα διορθωθεί και με το Βιλαμός. Αλλά έτσι κι αλλιώς σε μένα η γυμναστική είναι μονόδρομος, γιατί έχω και πάρα πολλά προβλήματα υγείας που οπωσδήποτε χρειάζεται να ξεκινήσω γυμναστική, κάτι το οποίο το λάτρευα πάρα πολύ παλιά. Γι' αυτό το λόγο, επειδή θα ξεκινήσω γυμναστική, θα ανεβάζω και βίντεο και θα ενημερώνω και την πρόοδο της γυμναστικής και θα σας δείξω και τι χάπια παίρνω και τα λοιπά. Αναμένετε, θα έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό το βίντεο με τη γυμναστική που θα ξεκινήσω. Να είσαι καλά Γκρίκμαν, τα λέμε. Δες ένα βίντεο με την επιγενετική, ίσως βοηθήσει επιπλέον. Ο Θεός βοηθός για όλους μας. Κοίταξε Γιάννη, θα κοιτάξω για την επιγενετική που λες στο βίντεο, αλλά Θεός και επιγενετική λίγο αντίθετα μου φαίνονται. Τέλος πάντων. Αυτό που σε αυτά τα άτομα, άμα ακούνε τέτοια, σε θεωρούν χαμένη υπόθεση και δεν μπαίνουν καν στη διαδικασία να σε γνωρίσουν βάζοντας την ταμπέλα τρελός. George, έχει δίκιο, υπάρχει μεγάλο πρόβλημα με προκατάληψη, με τα στερεότυπα και με κοινωνικά στίγμα σε άτομα που πάσχουν από ψυχικές ασθένειες και σε άτομα με διπολική διαταραχή. Αλλά γι' αυτό κάνω αυτά τα βίντεο, για να φύγει αυτή η προκατάληψη, για να φύγουν αυτά τα στερεότυπα, για να βγει αυτή η ταμπέλα, για να βγει το κοινωνικό στίγμα από πάνω μας και να καταλάβουν ότι είμαστε κανονικοί άνθρωποι
με μια ασθένεια που παίρνει φάρμακα και γίνεσαι καλά. Βλέποντας το βίντεο σου, ειλικρινά κατάλαβα απόλυτα πως η 29χρονη Σιβέρια δεν έκανε κακό στο μωράκι της. Έπεσε καθώς μπουσουλούσε και η δυστυχισμένη κοπέλα δεν μπορούσε να αντιδράσει. Δεν ήξερε πώς να αντιδράσει. Άκουσε, Σπύρο, να σου πω κάτι σύντομο και περιεκτικό. Όταν είναι κάτι προσχεδιασμένο, δεν είναι ψυχική ασθένεια. Να το έχετε υπόψη αυτό. Λοιπόν, και τώρα πάμε στο hate comments. Ακούστε τι γράφει η τύπισσα. Ναι, είναι γυναίκα. Μικρό spoiler. Θα διαβάσω το σχόλιο, την απάντησή μου και μετά πάλι το σχόλιο που έχει γράψει αυτή. Λοιπόν, ακούστε. Δεν βρίζει, το μίσος της είναι υπόγειο και διακριτικό. Λοιπόν, ακούστε. Λέει η Λίζα. Τώρα, ακούστε. Αν εγώ τώρα πω ότι αυτά τα άτομα καλύτερα να μην κάνουν οικογένεια, είμαι αμόρφωτη, ρατσίστρια και άλλα τέτοια ωραία. Το αν ορισμένη διπολική είναι δημιουργική, εμένα δεν μου λέει τίποτα. Προτιμώ κάποιον μέσης αντίληψης παρά κάποιον με διπολική διαταραχή και ταλέντο. Μακάρι να είσαι καλά και να παίρνεις την αγωγή σου, αλλά εγώ δεν θα ήθελα να έχω τέτοια άτομα στην οικογένειά μου. Είναι 1000 φορές να είναι κανείς άτομο με σωματική αναπηρία παρά με τέτοιες ψυχικές ασθένειες, ακόμη και αν αντιμετωπίζονται. Λοιπόν, τι θα απαντάω εγώ. Κάποιος από την οικογένειά σου, άμα έχει διπολική διαταραχή ή κάποιο ψυχολογικό πρόβλημα, τι θα κάνεις, θα τον αποκηρύξεις, θα σου σπάσεις τα πόδια? Και τι θα κάνεις άμα το παιδί σου βγει με διανοητικά προβλήματα, όπως η αδερφή μου. Η αδερφή μου, η Μαρία, έχει διανοητικά προβλήματα. Τι θα το έκανες, θα την έδινες για υιοθεσία? Λέω εγώ στο σχόλιο μου. Και μου απαντάει αυτή, ευτυχώς δεν υπάρχει ψυχικά άρρωστο άτομο στην οικογένειά μου. Αν υπήρχε θα το φρόντιζα, όσο δύσκολο και αν ήταν. Ευτυχώς που δεν έχεις. Ευτυχώς που δεν έχεις. Αυτό λέω κι εγώ. Ποτέ όμως δεν θα ενθάρρυνα κάποιον με σοβαρές ψυχικές ασθένειες να κάνει οικογένεια. Δεν χρειάζεται να διαονίζεται τέτοιο γονίδιο. Από εκεί πέρα ο κάθε διπολικός ή σχιζοφρενής μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Δεν θα έκανα σχέση ποτέ, με κεφαλαία το ποτέ, με τέτοια άτομα. Για οικογένεια ούτε καν να το διανοηθώ. Δεν θα το άντεχα. Γι' αυτό λέω ότι θα προτιμούσα μία αρτιμελές άτομο παρά ψυχικά άρρωστο. Επίσης, αν ήξερα ότι το παιδί που θα γεννούσα είχε διανοητικό πρόβλημα, θα έκανα έκτωση. Δεν συγκινούμε από γυναίκες που ενώ γνωρίζουν ότι το παιδί τους θα γεννηθεί με διανοητικό πρόβλημα, το γεννάνε. Λοιπόν, Λίζα, δεν ξέρω αν είσαι αμόρφωτη, ρατσίστρια κτλ. Εγώ θα απαντήσω σε αυτά που λες με επιχειρήματα και το κοινό που μας βλέπει θα κρίνει αν εσύ είσαι ρατσίστρια ή αμόρφωτη. Λοιπόν, να τα πάμε τα πράγματα από την αρχή, από το πρώτο σχόλιο σου. Λες στην αρχή του μηνύματός σου ότι αυτά τα άτομα καλύτερα να μην κάνουν οικογένεια. Καταρχάς θέλω να ενημερώσω ότι όλοι έχουν δικαίωμα στην οικογένεια. Δεύτερον, δεν είναι όλες οι ψυχικές ασθένειες θέμα γονιδίων. Και θέλω να σε ενημερώσω, έχει αποδειχτεί επιστημονικά ότι οι περισσότερες ψυχικές ασθένειες δεν είναι θέμα γονιδίων μόνο. Είναι και περιβαλλοντολογικά και είναι και προσωπικά βιώματα του καθενός. Όπως ας πούμε η σχιζοφρένεια και η διπολική διαταραχή λένε να είναι και γονιδιακό και γενετικό το πρόβλημα. Γιατί έχουν κάνει πειράματα σε δίδυμα αδέρφια και έχουν δει ότι έχουν σχιζοφρένεια και οι δύο και διπολική διαταραχή και οι δύο. Όμως θέλω να σου πω επίσης ότι μπορεί κάποιος να πάθει διπολική διαταραχή και να μην έχει γενετική προδιάθεση. Ή κάποιος που έχει πάθει διπολική διαταραχή μπορεί να το έχει πάθει λόγω μιας μεγάλης τραγωδίας, μιας μεγάλης απώλειας. Δεν φταίει μόνο το γονίδιο. Επίσης υπάρχουν ψυχικές ασθένειες που είναι καθαρά εντελώς περιβαλλοντολογικές και βιωματικές. Όπως ας πούμε το μετατραυματικό στρες που το έχουν πάρα πολλοί Αμερικάνοι μετά από τον πόλεμο στο Αφγανιστάν. Γι' αυτό οι ψυχικές ασθένειες δεν είναι μόνο γονιδιακές, όπως θέλεις να πεις εσύ. Μερικές είναι μόνο γονιδιακές, μερικές είναι γονιδιακές και βιωματικές και μερικές είναι μόνο βιωματικές. Δηλαδή κάποιος που έχει πάθει μια μεγάλη τραγωδία στη ζωή του μπορεί να πάθει κατάστρεψη, διπολική διαταραχή κτλ. Ξέρεις τι κοινό έχουν όμως αυτοί που έχουν ψυχικές ασθένειες και αυτοί που έχουν σωματικές αναπηρίες? Έχουν κοινή θεραπεία. Τα 3 βασικά φάρμακα. Ξέρεις ποια είναι αυτά? Η αποδοχή, η αγάπη και η κατανόηση. Που μάλλον εσύ δεν έχεις. Γιατί ποιος στο διάλογο σκέφτεται έτσι? Να διαχωρίζει ανθρώπους στους ανάπηρους σωματικά και σε άρρωστους ψυχικά. Αγαπάς κάποιον για αυτό που είναι και όχι για αυτό που θέλεις εσύ να είναι. Το καταλάβαμε αυτό?
πάμε παρακάτω. Και όσο για αυτό που λες ότι θα έκανες έκτρωση άμα το παιδί σου είχε διανοητικό πρόβλημα, δεν είναι τόσο απλό το θέμα. Λες και πετάς ένα σάπιο μήλο από το καλάθι και το πετάς στα σκουπίδια. Καταρχάς η έκτρωση είναι δικαίωμά σου. Εντάξει. Αλλά τι θα έκανες άμα στο λέγανε ότι το παιδί σου έχει διανοητικό πρόβλημα όταν είναι 6 μήνων το έγκυος, 7 μήνων έγκυος, 8 μήνων έγκυος, 9 μήνων έγκυος. Γιατί μπορεί να μην το δουν οι γιατροί εγκαίρως. Μπορεί να το δουν όταν έχει γεννηθεί. Τι θα κάνεις άμα κράτας το μωρό σου αγκάλια και σου πούνε αυτό το παιδί έχει διανοητικό πρόβλημα. Μπορεί αυτό το πρόβλημα να έρθει στην επιφάνεια και όταν γίνει ενός 2, 3, 4 χρονών, όπως η αδερφή μου. Η αδερφή μου ήταν μια χαρά μέχρι 4-5 χρονών. Μετά της βγήκε το διανοητικό πρόβλημα. Και για να κλείσουμε με το θέμα της έκτρωσης εγκυμοσύνης και γενικά με αυτό το σχόλιο, το ξέρεις ότι 1 στις 10 γυναίκες που γεννούν παθαίνουν επιλόχια κατάθλιψη. Για να το καταλάβουν και αυτοί οι μέσεις αντίληψης ανθρώποι που λες ότι προτιμάς. Δηλαδή, στους 100 οι 10 γυναίκες, στους 1000 οι 100 γυναίκες και στους 10.000 οι 1000 γυναίκες παθαίνουν επιλόχια κατάθλιψη. Κάτι το οποίο άμα δεν πάει σε ψυχίατρο και δεν πάρει φάρμακα μπορεί να κρατήσει εβδομάδες, μήνες, χρόνια ή μπορεί και να μην θεραπευτεί ποτέ. Τι θα έκανες εσύ άμα πάθαινες επιλόχια κατάθλιψη? Πώς θα ένιωσες? Θα σου άρεσε να σου λένε ότι δεν σε προτιμάνε, δεν θέλουν να έχουν σχέση με σένα, δεν θέλουν να κάνει οικογένεια μαζί σου, προτιμώ ανάπηρους παρά εσένα? Θα σου άρεσε να σου το πούν αυτό? Αυτό ήταν το βίντεο, αυτό ήταν το hate comment. Θα βγάλετε εσείς συμπέρασμα για την κυρία από εδώ, για αυτά που είπε. Εγώ απάντησα με επιχειρήματα και εσείς θα βγάλετε συμπεράσματα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο, από κάτω εγγραφή στο κανάλι μου για να δείτε και τα επόμενα βίντεο που θα ανεβάσω. Θα ήταν πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια για μένα προσωπικά άμα μπορούσατε να κάνετε και μια δωρεά, μια donate, να βοηθήσετε δηλαδή οικονομικά το κανάλι μου. Έχω βάλει τα σχετικά link κάτω στην περιγραφή και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να κλείσω το βίντεο με την αδερφή μου. Μαρία, έλα εδώ. Γεια σας. Και πάμε. Άνθρωπε αγάπα τη φωτιά στα μάτα και τη δύναμη σου, δώσε το φιλί σου. Άνθρωπε αγάπα τη φωτιά στα μάτα και τη δύναμη σου, δώστε στο φιλί σου. Μια πεταλούδα θες να φτερουγήσει απ' ψυχή, ως τη απ' την ψυχή σου. Μια αργή ανάσα θες να ζωντανέψει, φίλε μου, δώσ' της απ' την πνοή σου. Άνθρωπε αγάπα τη φωτιά στα ματά και τη δύναμη σου, δώσ' της το φιλί σου. αν συμβουλή σε κάποιον θα ζητήσεις, άνθρωπε, μη σ' απάντηση ελπίσεις.